Άκουσε με. Θέμα, άστο. Δεν υπάρχει λόγο, άστο. Δεν μπορώ να κάνω τώρα το κεφαλιό μου. Καταλαβαίνω τώρα. Μαλάκα να πεις μόνο κορίτσια, εγώ δεν χάθηκα. Δεν σας ξέχασα. Είμαι εδώ και σας περιμένω. Είναι αυτό. Εντάξει. Άστο. Σας φέρνει φωτογραφία, μια φωτογραφία. Τι κάνεις τι. Μια φωτογραφία, θέλω να στείλω μια φωτογραφία. Να μην στείλω βίντεο, να στείλω φωτογραφία. Βλέπει ο Διονύσης τώρα και τώρα λένε. Κύριε μας κοιτάει. Είσατε μικρά. Άρα με τον Λορέτσο μια φωτογραφία. Έλα. Το φίλο μου. Κάτσε γιατί μου λέγει για το τέτοιο. Δεν κοιτάει η χαμούρα, μη φοβάσαι. Δεν ζηλεύει αυτός. Έλα, χαμογελάστε λίγο. Δεν είναι όσο χαμογελό, να φανεί δότη ρε μαλάκα. Κάνε πως γελάς, κανονικά ρε μαλάκα. Έχω σπασμένο το δόντι ρε. Πες το δότη. Πότε ρε. Τώρα, 20 χρόνια. Δεν φάγεις μπουνιά. Πώς το έχεις σπάσει, πες. Έχω φάει ξύλο ο Λορετζάκος. Γιατί ρε μαλάκα, τι έγινε. Δεν φάγει τότε. Έλα, ας έκανε φωτογραφία καλύτερα. Έλα εδώ με το φίλο μου τον Λιάκο. Έλα, Λιάκο. Κάτσε λίγο πόσα καλή έτσι αρχοντικά. Κάνε πιο πίσω. Α, μπράβο, έτσι σε πιάνει πιο καλά. Όχι ρε μαλάκα, δεν γελάτε ρε μαλάκα. Φέρεις σαν κλαμμένοι ήσασταν. Έλα, Λορέτζο. Ωραίος. Τη βγάζω. Πάλι, πώς άλλο.